Αδερφή, μπορώ να σου μιλήσω? Ναι. Λέγομαι Ελιώνα Πρίφτη και είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Βλέπω ότι υπάρχει πάρα πολύς φόβος και ανασφάλεια μέσα στην καρδιά σου. Και όλα αυτά σε κάνουν συνέχεια να στεναχωριέσαι. Ναι, είναι αλήθεια. Αυτός ο φόβος έχω πάρα πολλά χρόνια που το αντιμετωπίζω. Πολλές φορές φοβάμαι για τη ζωή μου, φοβάμαι για το μέλλον μου. Όταν νιώθω κανένα πόνο στο σώμα μου, συνέχεια με πάει το μυαλό στο κακό, ότι θα πάθω κάτι, καμία αρρώστια, δεν θα το καταφέρω, ότι θα πεθάνω νέα, ότι δεν θα γεράσω. Πραγματικά με έχει πειράζει πάρα πολύ αρνητικά αυτό το πράγμα. Ούτε ο φόβος, ούτε η ανασφάλεια είναι από τον Θεό. Ερχότανε απλά ξαφνικά. Εκεί που δουλεύω, εκεί που κάθομαι ή εκεί που μαγειρεύω, θα με επισκεφθεί αυτό το αρνητικό πνεύμα. Έχεις φόβο για τη δουλειά σου. Μάλιστα, ο φόβος είναι που σε σταματάει από το να πάρεις αποφάσεις στη ζωή σου. Με σταματάει, ας πούμε, πολλές φορές συζητάμε με τον άντρα μου για να μπορούμε να ανοίξουμε κάτι δικό μας. Κατευθείαν εγώ λέω ότι δεν θα το καταφέρουμε, ότι θα αποτύχουμε. Συνέχεια δηλαδή φέρνω αρνητικά λόγια, ότι δεν θα το καταφέρουμε, δεν θα το κάνουμε. Έχεις φόβο για τα παιδιά σου, τι θα γίνει? Ναι, είναι αλήθεια και για τα παιδιά μου πάλευα με τις αρνητικές σκέψεις, ότι καθώς φεύγανε στο σχολείο, ότι θα πάθουν κάτι, ότι θα συμβούν πράγματα. Συνέχεια δηλαδή μου ερχόταν στο μυαλό και έπαιρνα τηλέφωνο. Μετά έλεγα «Σοφία, όλα καλά, πώς πάει εκεί, είστε καλά?» Συνέχεια έπαιρνα και τον άντρα μου «Πάρε λίγο τη Σοφία, πάρε λίγο την Έλενα». Συνέχεια δηλαδή δεν είχα ησυχία. Τα παιδιά μου δεν τα άφησα ποτέ ελεύθερα. Συνέχεια ήθελα να τα έχω κοντά μου. Η Σοφία είναι μεγάλη και σπουδάζει για ιατρική και με είχε εκφράσει ότι θέλει να πάει έξω από Θεσσαλονίκη, να πάει να σπουδάσει. Της είχα πει ότι δεν θα φύγεις ποτέ, δεν θα φύγεις μακριά, θα είσαι κοντά μας, θα παλέψουμε μαζί, θα είμαστε μαζί. Γιατί είχα αυτό το φόβο, δεν εκφράστηκα βέβαια στο κορίτσι ότι θα πάθει κάτι. Απλά συνέχεια πάλευα με αυτό το πράγμα. Όλα αυτά είναι από τον διάβολο, δεν από τον Θεό. Εντάξει, ώστε να σε φρενάρει για να μην καταφέρεις τίποτα στη ζωή σου. Ώστε η οικογένειά σου να μην σε βλέπει σαν πρότυπο. Αλλά όλα αυτά είναι τα ψέματα του διαβόλου για να σε σταματήσει. Αυτό με πείραζε πάρα πολύ αρνητικά, ώστε με αποτέλεσμα να πέσει πολύ η ψυχολογία μου, να μην μπορώ να σκεφτώ θετικά, να έχω πονοκέφαλο. Να μην έχω διάθεση μετά για τίποτα και κατάληγα να πάρω χάπι, να πάρω ντεπών, παυσίπονο, γιατί ένιωθα μετά όλο το σώμα μου πονούσε. Από πουθενά δηλαδή, δεν είχε προκύψει κάτι ή κρυολόγημα ή κάτι. Απλά από το πουθενά. Εντάξει, οπότε σήμερα, καθώς ο Παντοδύναμος Θεός το έχει εκθέσει, θα σε ελευθερώσει από αυτό και θα δεις ότι από εδώ και πέρα θα είσαι ελεύθερη και όλα θα πάνε καλά. Στο όνομα του Ιησού Χριστού, ελευθέρωσε την Κύριε από κάθε τι που δεν είναι από σένα, από κάθε φόβο, από κάθε ανασφάλεια στη ζωή της. Στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Είσαι ελεύθερη. Ευχαριστώ, Ιησού. Δοξάζω τον Θεό για το προφητικό λόγο που πήρα. Πραγματικά ευχαριστώ τον Θεό γιατί συνέχεια προσευχόμουν, σκέφτηκα ο Θεός να με απελευθερώσει, να με βοηθήσει. Επειδή ο Θεός δεν θέλει τα παιδιά του Θεού να σκέφτονται αρνητικά, θέλουν να είμαστε ελεύθεροι. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και μπορώ να πω ότι ήρθε αρνητική σκέψη, αλλά πραγματικά ήμουν τόσο ελεύθερη και δηλαδή η δύναμη του Θεού ήρθε κατευθείαν, δηλαδή εξαφανίστηκε από το μυαλό μου. Δηλαδή είδα άνοιγμα, είδα φως. Δεν έπαιξα κανένα ρόλο. Ο Θεός το έκανε. Δεν ξέρω. Θα τον υπηρετήσω και θα τον αγαπώ για όλη μου τη ζωή.